γεωργία, κτηνοτροφία, ιχθυοκαλλιέργεια ως μοχλή ανάπτυξης της περιοχής. Πολύ σημαντικό, ενδιαφέρον και επίκαιρο θέμα τις μέρες που ζούμε. Αξίζουν πραγματικά συγχαρητήρια τόσο στο πνευματικό κέντρο του Δήμου Δοδόνης, όσο και στην περιφέρεια Ηπείρου και την αναπτυξιακή εταιρεία Ήπειρος. Θα ξεκινήσουμε, καθυστερήσαμε λίγο, υπήρχαν κάποιες δυσκολίες. Και να πάει στο βήμα, παρακαλώ, ο Πρόεδρος, ο οικοδεσπότης και ψυχή της διοργάνωσης, ο κύριος Δημήτρης Γούσιας. Καταρχάς να ζητήσω συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά μας πρόδωσαν νέες τεχνολογίες. Και ο Βυζάνιος, γιατί κάποιοι αναγκάστηκαν να βγουν από το κεντρικό δρόμο και να έρθουν μέσα από τα χωράφια. Πάση περιπτώσει, εμείς είναι καιρός να αρχίσουμε. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, αγαπητοί σύνδεδροι, επιτρέψτε μου καταρχάς να σας καλωσορίσω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Πνευματικού Κέντρου Δήμου Δοδόνης στη σημερινή ημερίδα που συνδιοργανώνεται με την Περιφέρεια Ηπείρου και την αναπτυξιακή εταιρεία Ήπειρος ΑΕ και προσβλέπει στην ενημέρωση του κατεξοχήν δυναμικού του πρωτογενή αγροτικού τομέα που είναι οι αγρότες μας. Στη δύσκολη οικονομικά περίοδο που διανύουμε και εν ώψη των ακόμα δυσκολότερων ημερών που έρχονται, επιβάλλεται σε εμάς να αναλάβουμε πρωτοβουλίες δράσης ώστε να απαντήσουμε στην παρατηρούμενη συνεχή μείωση των εισοδημάτων μας. Με δύο τρόπους πιστεύω ότι μπορούμε να βγούμε από την αρνητική οικονομική κρίση. Με τη σωστή εκμετάλλευση της βαθιάς μας βιομηχανίας που είναι ο τουρισμός και κυρίως με την τόνωση και μεταρρύθμιση της πρωτογενούς παραγωγής τόσο στο φυτικό όσο και στο ζωικό τομέα. Ο καταλυτικός λοιπόν μοχλός εξόδου της πατρίδας μας από την κρίση είναι ο πρωτογενής τομέας. Χρειαζόμαστε μια επιθετική προβολή των ιδιαίτερων χαρακτηριστικών των αγροτοκτηνοτροφικών προϊόντων και της μεσογειακής διατροφής. Η αγροτική παραγωγή και οι αντιλήψεις που τη συνοδεύουν θα πρέπει να αλλάξουν ριζικά. Δεν αρκεί λόγω χάρη η παραγωγή καλού προϊόντος, πρέπει ο παραγωγός να το ακολουθεί κιόλας, δηλαδή να το προωθεί, να παρεμβαίνει και σε άλλα στάδια διακίνησης του, όπως η τυποποίηση, η αποθήκευση κτλ. Το στίχημά μας της κρίσης είναι να γίνει η γεωργία βιώσιμη. Ο νέος αγρότης πρέπει να γίνει ένας μικρός επιχειρηματίας για να μπορέσει να προωθήσει σωστά και το προϊόν. Εδώ έρχονται να παίξουν σημαντικό ρόλο τα συλλογικά σχήματα, οι ομάδες παραγωγών. Δεν μιλάω για συνεταιρισμούς γιατί ακούγονται άσχημα, αλλά κάποια συλλογικά σχήματα, μια παρέα είναι απαραίτητο να συνεργαστεί. Τον τελευταίο καιρό παρατηρείται μια επιστροφή απόδημων από τα αστικά κέντρα στα πάτρια εδάφη και μια μεταστροφή του αγροτικού πληθυσμού σε νέες δυναμικές και καινοτόμες καλλιέργειες, καθώς επίσης και στη δημιουργία νέων μονάδων ζωικής εκμετάλλευσης με στόχο τη συμπλήρωση του απολεσθέντος εισοδήματος ή και για μικρότερα ετήσια έσοδα που θεωρούνται καλύτερα από την εργασιακή ανυπόφορη κατάσταση των μεγαλοπόλεων. Ήδη στην Ήπειρο υπάρχουν πολλοί που παρά τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν τολμούν και ξεκινούν δικές τους δουλειές που έχουν σχέση με τον πρωτογενή τομέα. Για παράδειγμα, στην περιοχή Δολιανών Καλβακίου έχει αναπτυχθεί η μελισσοτροφία. Στην Πογονιανή ήδη καλλιεργούνται αγριοαγκινάρες που χρησιμοποιούνται για βιοκαύσιμα, αλλά και αμπέλια. Στην Άρτα καλλιεργούνται ρόδια για φαρμακευτικούς σκοπούς και επιχειρήσεις που εκτρέφουν χέλια προς εξαγωγή. Αλλά και εδώ στην περιοχή μας, στην Βουλιάστα παραδείγματος χάρη, καλλιεργούνται ήδη υποφαΐ. Στους Μελιγγούς φυτεύτηκαν κρανιές και στην Ψίνα άρχισε να λειτουργεί σύγχρονη μονάδα εκτροφής αγελάδων κατά το παραγωγής.
Θεωρώ λοιπόν ότι είναι απαραίτητο το Πνευματικό Κέντρο να προσπαθήσει με πρωτοβουλίες σαν τη σημερινή, προσκαλώντας ειδικούς επιστήμονες να ενημερώσουν τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους υπεύθυνα τόσο για τις δυνατότητες που έχει ο τόπος μας σε δραστηριοποίηση του πρωτογενούς φυτικού και ζωικού τομέα, όσο και στο οικονομικό περιβάλλον της ενίσχυσης του νέου επαγγελματία από την οργανωμένη πολιτεία. Άλλωστε και προσωπικά πιστεύω ότι μόνο τέτοιες πρωτοβουλίες, οικονομικά δηλαδή βιώσιμες και με τους ειδικούς επιστήμονες στο πλευρό μας, μπορούν να αποτελέσουν την ατμομηχανή επανεκκίνησης της οικονομικής ανάπτυξης της περιοχής μας. Επειδή ακόμα, συγγνώμη για την διακοπή, εδώ έχει αδιανά καθίσματα, παιδιά, παράστε μπροστά. Επειδή ακόμα πιστεύω ότι οι νέοι που θα αποφασίσουν να ασχοληθούν επαγγελματικά με τον πρωτογενή φυτικό και ζωικό τομέα, δεν επιτρέπεται να βαδίσουν στα τυφλά και να βασιστούν μόνο στις εμπειρίες που θα τους μεταδώσουν οι παλιότεροι του τόπου τους, αλλά στις καινούριες επιστημονικές γνώσεις για καλύτερα και σίγουρα αποτελέσματα που θα αποκτήσουν από τους ειδικούς στα ειδικά εκπαιδευτικά σεμινάρια που λειτουργούν αναδιαστήματα στα ΚΕΚ του νομού μας, τα οποία συνιστώ να τα παρακολουθήσουν όχι μόνο γιατί είναι αμοιβόμενα, αλλά κυρίως για να αποκτήσουν τις απαραίτητες γνώσεις. Σήμερα λοιπόν έχουμε στην ημερίδα μας εξειδικευμένους συζητητές για όλα τα θέματα που ανάφερα παραπάνω, τους οποίους και ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνουν να συμμετέχουν στην προσπάθειά μας αυτή. Ευχαριστώ και εσάς που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας και βρίσκεστε μαζί μας. Μετά τις εισηγήσεις των ειδικών επιστημόνων θα ακολουθήσει για 30 λεπτά ανοιχτή συζήτηση και διάλογος μεταξύ εισηγητών και συνέδρων για επεξηγήσεις, διευκρινήσεις και απορίες που τυχόν θα δημιουργηθούν στο ακροατήριο. Εύχομαι η σημερινή μας ημερίδα να ανοίξει δρόμους για λαμπρές προοπτικές για το καλό του τόπου μας και των ανθρώπων. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ τον Δήμαρχο Δοδόνης, τον κύριο Κώστα Κατσανάκη, να πάρει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε του Πνευματικού Κέντρου Δήμου Δοδόνης, κύριε Διευθυντά της Αναπτυξιακής Εταιρείας Ήπειρος ΑΕ, κύριε εκπρόσωποι της Δημοκρατικής Αριστεράς, αγαπητέ Τάσο Βασιλείου, που είστε γνώριμος σε εμάς από την αυτοδιοικητική σας ιδιότητα, κυρίες και κύριοι εισηγητές, προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι και Περιφερειακοί Σύμβουλοι, με χαρά χαιρετίζω παλιούς και νέους γνώριμους τόσο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και της δημόσιας διοίκησης στον αγροτικό τομέα, όσο και συμπολίτες που αναζητούν νέους δρόμους στην εξέβρεση εισοδήματος. Το σημαντικό στην περίοδο ύφεσης που διανύουμε είναι ότι πλέον οι προσπάθειες πρέπει να γίνονται με γνώση του περιβάλλοντος της αγοράς, του τρόπου διακίνησης των προϊόντων, γιατί σημαντικότερο από την παραγωγή ενός προϊόντος είναι η διακίνησή του για τη διαμόρφωση εισοδήματος και την εξάλληψη του κινδύνου δημιουργίας επιχειρηματικού ελλείμματος. Έτσι, η ανάλυση του αναπτυξιακού νόμου, τη συμβουλευτική ενημέρωση και η κατάρτιση είναι βασικά στάδια από όπου θα ξεκινήσει η γνώση για την ανίχνευση και υλοποίηση δράσεων στον αγροτικό τομέα. Η σημερινή θυματολογία της ημερίδας, που εκτός των άλλων καλύπτει την εγωπροβατοτροφία, τη λιβαδοπονία, την ιχθυοκαλλιέργεια και τις προοπτικές του πρωτογενή φυτικό και ζωικό τομέα, θέλω να πιστεύω ότι θα λύσουν απορίες, θα ισχυροποιήσουν απόψεις που μαζί με τη δεδομένη στήριξή μας ίσως δημιουργήσουν τις πρώτες ιδέες για την απασχόληση στον πρωτογενή αγροτικό τομέα. Με την ευκαιρία να συγχαρώ τους διοργανωτές για την προσπάθειά τους ενημέρωσης στον πρωτογενή αγροτικό τομέα. Ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος τώρα στον κύριο Γιάννη Καραμπίνα, Περιφερειακό Σύμβουλο, εκπρόσωπο της Περιφέρειας, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστώ. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Πνευματικού Κέντρου, κυρίες και κύριοι, θέλω να πω ότι όταν με επισκέφθηκε ο Πρόεδρος του Πνευματικού Κέντρου εδώ και 2 μήνες περίπου στο γραφείο μου έκανε την κουβέντα πώς μπορούμε να διοργανώσουμε μια ημερίδα. Με χαρά λοιπόν ανταποκρίθηκα και εγώ και ο Περιφερειάρχης μας ο Λέκος ο Καχρημάνης να διοργανώσουμε τη δεύτερη ημερίδα, γιατί την πρώτη την κάναμε πάλι στο Πνευματικό Κέντρο της Δοδόνης και είχαμε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία.
Έτσι και σήμερα βλέπω πάρα πολλοί ακροατές, υπεύθυνους ανθρώπους που θέλουν να στρατοποιηθούν στον πρωτογενή τομέα, είναι εδώ για να ακούσουν και να μάθουν και μαζί τους να μάθουμε και εμείς από τους εκλεκτούς προσκεκλημένους και ομιλητές το τι μένει γενέσει στον πρωτογενή τομέα. Αυτό που αναζητά σήμερα η πατρίδα μας στους δύσκολους καιρούς είναι να βάλουμε μπροστά τη μηχανή της παραγωγής. Δεν μπορούμε να γίνουν όλοι δημόσιοι υπάλληλοι. Αυτό είναι γενικό παραδεκτό και βλέπετε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε. Η λέξη ανάπτυξη ακούγεται, αλλά δεν έρχεται. Για να έρθει όμως, θα πρέπει να βοηθήσουμε όλοι εμείς που είμαστε εκλεγμένοι σε μια θέση ευθύνης το τι μπορούμε να δώσουμε και τι μπορούμε να εμπεδώσουμε και τι μπορούμε να προσφέρουμε. Πρέπει να μάθουμε τι είχαμε οι παππούδες μας, οι πατεράδες μας, τι έχουμε σήμερα και τι μπορούν να κάνουν τα παιδιά μας. Τι μπορούμε να δώσουμε. Πιστεύω λοιπόν ότι σαν Ήπειρος και σαν Περιφερειακή Ενότητα Ιωνίων μπορούμε να δώσουμε πολλά. Αρκεί να θυμηθούμε ότι πριν από αρκετά χρόνια, 20-30 χρόνια, τα εγωπρόβατα στα βουνά της Υπήρου και των Ιωαννίνων, Σιράκου, Καλαρίτες, Γράμμος, Μόλικας, ήταν χιλιάδες. Πόσα έχουμε σήμερα? Λίγα. Τι φταίει? Γιατί φτάσαμε εδώ? Να πούμε λοιπόν ότι ο Αλέκος ο Καχρημάνης ήταν ο πρωτεργάτης στην Ελλάδα που εφάρμοσε τον νόμο για την νομιμοποίηση των στάβλων. Όταν όλη η Ελλάδα είχε 400 στάβλους νομιμοποίηση, εμείς σαν νομαρχιακή αυτοδιοίκηση Ιωνίων είχαμε 1100. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι το όραμα του Αλέκου του Καχρημάνη ήταν ένα βήμα μπροστά από όλους τους άλλους ηγέτες των περιφερειών ή των νομαρχιών για να δώσει το στίγμα ότι πρέπει κάτι να κάνουμε στον τόπο. Φτάσαμε λοιπόν, νομιμοποιήσαμε όλους τους στάβλους. Έχουμε λοιπόν ηχθειοκαλλιέργειες. Πρέπει να τους βοηθήσουμε. Πρέπει να δούμε ότι το μεσημέρι δεν μπορούμε να πίνουμε ούζο και τσίπουρο με Σολομόν Νορβηγίας. Μπορούμε να πάρουμε καπνιστή πέστροφας ή κονίτσες ή από τη Βουλιάστα, Βουσιωτίτσα. Πρέπει λοιπόν όλοι μας να καταλάβουμε τον πρωτογενή τομέα, πρέπει να τον εδραιώσουμε. Πρέπει να καταλάβουμε ότι είμαστε κτηνοτροφικός νομός. Είμαστε η μεγαλύτερη δύναμη, εδώ είναι και ο πρόεδρος του κτηνοτροφικού συνεταιρισμού που μπορεί να το επιβιώσει. Δίνουμε τα περισσότερα κοτόπουλα στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν, εμείς τι πρέπει να κάνουμε? Να δούμε τι μπορούμε να παράγουμε στον πρωτογενή τομέα. Η Αιρετή Περιφέρεια λοιπόν από αυτή τη θέση είναι πρωτεργάτης στον πρωτογενή τομέα για να δώσουμε την κίνηση της μηχανής. Ό,τι λοιπόν χρειαστεί από την Αιρετή Περιφέρεια και τον Αλέκο του Καχρημάνη θα είμαστε μαζί σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ξεκινάμε λοιπόν τις πολύ ενδιαφέρουσες εισηγήσεις. Πρώτο θέμα, διαχείριση κτηνοτροφικής μονάδας εγωπροβάτων. Ο κύριος Φίλιππος Ανδρέου, τον ευχαριστώ, ετοιμάζεται τμήματάρχης του Τμήματος Υγείας των Ζώων της Περιφέρειας Υπήρου. Γεια σας, φίλοι. Δεν έχουμε μάθει να μιλάμε σε μικρόφωνο. Δεν ξέρω, θα προτιμούσα να μιλήσω εκ του... Δεν υπάρχει. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, μάλλον θα προτιμήσω να... Όπως μπορώ εγώ, ας πούμε, πρέπει να καθίσω εκεί πέρα. Με λένε Φίλιππο Ανδρέου, έτσι. Είμαι κτηνίατρος στην Περιφέρεια Υπήρου. Είμαι κτηνίατρος και ασχολούμαι με κύρια με τα εγωπρόβατα της Αγελάδας από το 1980. Το λέω αυτό πιο πολύ για να σας πω στην κλπ. Ότι έχω πολύ μεγάλη εμπειρία. Επομένως, κλπ. Θα κοιτάξω να σταθώ σε μερικά πράγματα τα οποία προκύπτουν από την εμπειρία. Όπως θα ήθελα να με βοηθήσετε λίγο σε αυτό και θα ήθελα και να γνωρίσω και λίγο εσάς. Πραγματικά θα ήθελα λίγο να μου πείτε πώς είστε κτηνοτρόφοι, που ασχολείστε με την κτηνοτροφία. Ή εσείς δηλαδή, οι ίδιοι, ή ξέρω εγώ, βοηθάτε τον γονεί σας και πάνω αυτό. Πώς είστε? Καμπός, εντάξει. Υπάρχουν και εδώ άτομα τα οποία θέλουν να ασχοληθούν με την κτηνοτροφία, αν τους δοθεί η ευκαιρία. Έτσι, είτε από επιλογή είτε από ανάγκη. Εντάξει. Άρα λοιπόν είναι δύο οι κατηγορίες κλπ. Οπότε θα πρέπει λίγο να προσαρμόσω και αυτά που θέλω να σας πω για να γίνονται έτσι κατανοητά από όλους, αν είναι δυνατόν. Το ότι σήμερα η κτηνοτροφία έχει προβλήματα, έτσι, δεν σας λέω κάτι καινούριο. Είναι γνωστό. Λοιπόν, μερικές από τις αιτίες και λοιπά να πούμε
τις γνωρίζετε. Ασχολήθηκαν και ασχολούνται ακόμα άτομα μεγάλης ηλικίας, οι οποίοι ας πούμε έχουν χαμηλή εκπαίδευση. Οι μονάδες και ο αριθμός των μονάδων κλπ. Είναι μικρό το μέγεθος των μονάδων. Δυστυχώς οι συλλογικές δράσεις δεν υπάρχουν, ούτε ομάδες παραγωγών δεν συνεταιρισμένοι, ώστε το μέγεθος κλπ. Να προψηφιστεί κλπ. Οπότε γιατί ξέρουμε ότι η ενότητα είναι δύναμη, έτσι το μέγεθος, η ποσότητα είναι δύναμη, ούτε αυτό υπάρχει. Είχαμε και τις επιδοτήσεις και τις έχουμε και τις επιδοτήσεις. Θα πω λίγο κάτι για αυτές. Κατά τη γνώμη μου, οι επιδοτήσεις ήταν και είναι και ευχή και κατάρα. Η ευχή γιατί πραγματικά κρατήσανε κάποιο κόσμο στην παραγωγή, δώσανε εισόδημα. Ξέρουμε βέβαια πολλές φορές και λοιπόν να πούμε ότι επειδή ο τρόπος που δίνονταν ήταν με τον αριθμό των ζώων ή με τον αριθμό των στρεμμάτων, ότι πολλές φορές και κάποιοι πήραν ας πούμε για διπλάσια στρέμματα, για διπλάσια ζώα κλπ. Λοιπόν, αυτό ήταν κύρια ευθύνη της πολιτείας να το ελέγξει, αλλά δεν εκπλήρωσαν και τον κύριο λόγο για τον οποίο δίνονταν. Για να εξυγχρονιστεί η κτηνοτροφική μονάδα, να γίνει δηλαδή ο στάβλος πιο σύγχρονος, η διατροφή πιο σωστή, να έρθουν και να έχει ο κτηνοτρόφος τα κατάλληλα ζώα, με τον κατάλληλο τεχνικολογικό εξοπλισμό και για να μπορεί έτσι και λοιπόν να πούμε και να έχει πραγματικό και σίγουρο εισόδημα, αλλά και να μπορεί να συμπαρασύρει ή και να επιλέξουν κάποιοι νέοι να ασχοληθούν με την κτηνοτροφία. Λοιπόν, επειδή αυτά δεν έγιναν, έτσι δεν βοήθησε και δεν ελέγχθηκε και λοιπά να πούμε, είναι η κατάρα των επιδοτήσεων. Τώρα από εδώ και πέρα βέβαια, αυτό μάλλον θα αλλάξει. Δηλαδή, πάντα θα υπάρχουν επιδοτήσεις. Στην Ευρώπη δεν μπορεί να υπάρχει γεωργία και κτηνοτροφία χωρίς επιδοτήσεις, μόνο που θα αλλάξει η μορφή τους, από ό,τι φαίνεται. Θα δίνεται δηλαδή με κριτήρια ποιοτικά και περιβαλλοντολογικά. Άρα λοιπόν και λοιπά να πούμε, περνάμε σιγά σιγά σε μια άλλη εποχή και εκείνος ο οποίος θα μπορέσει να σταθεί και έτσι πρέπει να γίνει, θα είναι εκείνος ο παραγωγός ο οποίος θα φτιάχνει προϊόντα ποιοτικά, τα οποία να μπορούν να σταθούν ας πούμε στην αγορά, τα ζητάει δηλαδή η αγορά και σε τιμές διεθνώς ανταγωνιστικές. Λοιπόν, υπάρχει τέτοια προοπτική. Λοιπόν, στην περιοχή μας, και για να πω και λοιπόν πιο ειδικά στο θέμα το δικό μου, διαχείριση δηλαδή μονάδας εγωπροβάτων, έτσι, εμείς έχουμε να πούμε, υπάρχουν τα ζώα, έτσι, υπάρχει η πύρα, υπάρχουν οι βοσκότοποι και υπάρχει και η ζήτηση του προϊόντος. Το προϊόν, το οποίο τι είναι γάλα, το οποίο τελικά γίνεται φέτα. Και εδώ να σας πω και λοιπά να πούμε, ότι η φέτα είναι ένα προϊόν το οποίο παράγεται αποκλειστικά σαν φέτα, με την ονομασία φέτα δηλαδή, από εγωπρόβιο γάλα με 30% γέννημα δηλαδή, και παράγεται μόνο ας πούμε, από την υπηρετική Ελλάδα και ένα νησί τη Λέσβο. Και αυτή τη στιγμή η παγκόσμια ζήτηση για φέτα είναι 400.000 τόνοι. Και εμείς σαν χώρα παράγουμε 128.000 τόνοι. Δηλαδή θεωρητικά θα μπορούσε δηλαδή αυτή η ιστορία να τριπλασιαστεί. Λοιπόν, ακούσαμε και ακούμε συνέχεια και λοιπά να πούμε από όλους ότι θα πρέπει να δοθεί βάση στον πρωτογενή τομέα. Εντάξει, που σημαίνει και λοιπά να πούμε ότι μάλλον θα γίνει. Πρέπει να γίνει. Η ανάγκη είναι σίγουρη. Δηλαδή τόπος που δεν μπορεί να θρέψει έτσι το λαό του δεν έχει μέλλον. Έτσι. Θα γίνει. Τέλος πάντων. Εσείς με τις δυνάμεις που έχετε και λοιπά, δεν μπορείτε να βοηθήσετε ούτε να επηρεάσετε καταστάσεις. Εφόσον όμως και λοιπά να πούμε όλοι το λένε ότι θα γίνει, εδώ είμαστε. Περιμένουμε κίνητρα, αλλά εκείνο το οποίο είναι στο δικό σας χέρι, είναι μερικά πράγματα δηλαδή που μπορείτε μόνο εσείς να τα κάνετε. Δεν μπορεί να σας βοηθήσει κανένας άλλος. Και σε αυτά λοιπόν θα σταθώ σε 4-5 σημεία δηλαδή που θα πρέπει οπωσδήποτε να τα κάνετε για να μπορέσετε να έχετε και προϊόν έτσι καλό, αλλά και με όσο γίνεται μικρότερο κόστος. Ξεκινάω λοιπόν, ας πούμε και σας λέω,
από την κατάσταση λίγο πριν τις επιβάσεις, τα μαρκανίσματα που ξέρετε, ας πούμε. Και θα περάσουμε μια εκτροφή, ένα χρόνο, τι πρέπει να κάνουμε και λοιπά να πούμε και θα καταλήξουμε πάλι εκεί. Λοιπόν, 1 με 2 μήνες πριν αρχίσουν οι επιβάσεις, θα πρέπει να δούμε σε τι κατάσταση είναι τα κρυάρια μας. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Γιατί αυτά θα κάνουν τη δουλειά. Λοιπόν, τα κρυάρια θα πρέπει στο διάστημα αυτό, πριν τις επιβάσεις, κάνα 1 με 2 μήνες, να τα κουρέψουμε, να δώσουμε χάπια, να κάνουμε εμβόλιο, να κοιτάξουμε τα πόδια τους κλπ. Αν μπορούν, μήπως έχουν τίποτα τραύματα κλπ. Γιατί θα πρέπει να μπορούν να πατάνε γερά για να κάνουν δουλειά και θα κάνουν μια δύσκολη δουλειά και γρήγορη και με ανταγωνισμό. Θα κοιτάξουμε τους όρκες, θα τους πιάσουμε, να δούμε αν είναι σε καλή κατάσταση, μην έχουν καμιά φλεγμονή, για να προλάβουμε να διορθώσουμε τα πράγματα πριν αρχίσουν οι επιβάσεις. Αλλά επειδή θα δουλέψουν μερικές τις μέρες που θα έχουν επιβάσεις πολύ, πρέπει να τις ενισχύσουμε και λίγο με τροφή. Δηλαδή, εκεί που τρώγανε, ας πούμε, 1 κιλό χόρτο, ας πούμε, και μισό κιλό φύραμα, ανάλογα δηλαδή και με το βάρος, από 300 γραμμάρια φύραμα μέχρι 600, στο διάστημα τώρα αυτό σιγά σιγά θα πρέπει να τους δώσουμε άλλο μισό κιλό έως 1 κιλό. Το καλύτερο θα ήταν κλειδισμένοι βρώμοι, αλλά έστω και φύραματάκι ή σύμπλεγμα συμπυκνωμένων ζωοτροφών, σπίτι ζωοτροφές. Και λίγο ισορροπιστή. Αν είναι μαζί με το κοπάδι συνέχεια, πρέπει τουλάχιστον 20 μέρες πριν τις επιβάσεις να τα κρατήσουμε μέσα. Συνήθως είναι μέσα δεν ακολουθούν το κοπάδι στη φωσκή, αλλά αν σε μερικές περιπτώσεις το ακολουθούν, θα καθίσουν έτσι 20 μέρες πριν μέσα. Προχωρώντας και πλησιάζοντας η εποχή που θα γίνουν επιβάσεις, λοιπόν, 10 μέρες γρηγορότερα από τη ημερομηνία έναρξης, μπορούμε να βάλουμε στο κοπάδι κάποια κρυάρια με ποδιά μπροστά για να αρχίσουν να ερευνήσουν σιγά σιγά τα θηλυκά. Τώρα το πώς τα χρησιμοποιούμε. Συνήθως θα πρέπει να ξέρετε ότι όταν ξεκινάνε η εποχή των επιβάσεων κλπ. Θα πρέπει ανάλογα και ποια είναι η κατάστασή μας. Δηλαδή, αν δεν έχουμε βάλει σφουγγάρια, έτσι, θα έχουμε τότε 2 κατηγορίες σφουγγαριών. Τη μια μέρα θα βάλουμε μερικά, την άλλη μέρα θα βάλουμε τα άλλα. Αλλά θα πρέπει να ξέρετε, αυτό θέλω τώρα το σημείο, ότι μετά από 10 επιβάσεις, το σπέρμα είναι άγωνο. Δεν μπορεί, είναι άχρηστο. Καταλάβατε. Θα πρέπει να ξεκουραστούν 24 ώρες για να επανέλθουν. Άλλα συστήματα, το άλλο σύστημα το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί είναι αν έχουμε κάνει συγχρονισμό ίστρου, δηλαδή έχουμε βάλει τα σφουγγάρια έτσι και την ημέρα που βγάζουμε τα σφουγγάρια κάνουμε την ένεση, τότε επειδή θα βγουν πολλά και θα ζητήσουν σε 2-3 μέρες πάρα πολλά ζώα, σχεδόν όλα, θα πρέπει τότε να φροντίσουμε να έχουμε μεγάλο αριθμό κρυαριών. Τότε χρειάζεται ένα κρυάρι για 6 προβατίνες. Ο καλύτερος τρόπος βέβαια είναι η ατομική επίπτωση. Δηλαδή να βλέπουμε το κρυάρι ότι πήγε με την προβατίνα, έτσι, και να παίρνουμε την προβατίνα από εκεί και λοιπά, να πούμε και να την πάμε σε άλλο χώρο για 12 ώρες. Έτσι θα ξέρουμε και λοιπά ποιο κρυάρι πήγε με ποια προβατίνα. Συνεχίζουμε την τροφή που είπα πριν, μισό με 1 κιλό παραπάνω, έτσι, και όσο καιρό θα γίνονται επιβάσεις. Τώρα πάμε στα θηλυκά. 2-3 εβδομάδες λοιπόν πριν αρχίσουν οι επιβάσεις, πάλι εξαρτάται από το τι ζώα έχουμε. Αν τα ζώα μας είναι πολύ καλά, έχουν πολύ γάλα, και είναι στο στάδιο που έχουν ακόμα πολύ γάλα, και βλέπουμε ότι το γάλα συνεχίζει να είναι αρκετό και τα ζώα δεν έχουν αδυνατήσει, δεν κάνουμε τίποτα. Αν όμως και το γάλα έχει αρχίσει λίγο να μειώνεται, ή τα ζώα βλέπουν ότι έχουν λίγο αδυνατήσει, θα πρέπει να βάλουμε και σε αυτά έξτρα τροφή, 200 με 300 γραμμάρια,
το οποίο θα είναι ή παραπάνω φύραμα ή μπορεί να είναι και μείγμα καρπών. Συν λίγο ισορροπιστή. Αυτό το κάνουμε, το συνεχίζουμε και 3 εβδομάδες και μετά τις επιβάσεις. Τώρα ένα άλλο σημείο που θέλω να προσέξετε. Μετά τις επιβάσεις θα έχουν γονιμοποιηθεί 1, 2, 3 έμβρια, ας πούμε. Αυτά είναι τώρα ελεύθερα στα υγρά της μήτρας. Την 21η μέρα θα πάνε να φωλιάσουν κάπου στη μήτρα κλπ. Για να γίνουν σιγά σιγά να πούμε έμβρια. Το διάστημα αυτό των 3 εβδομάδων μετά τις επιβάσεις, έτσι δεν πρέπει να στρεσάρουμε τα ζώα. Δηλαδή, δεν κουρεύουμε τα ζώα τότε, δεν δίνουμε χάπι, δεν κάνουμε εμβόλιο, δεν τα πάμε σε πολύ μεγάλες αποστάσεις για να κουράζουμε. Έτσι, πώς που να περάσουν και αυτές τις εβδομάδες. Μετά, τι κάνουμε, συνεχίσουμε και ανάλογα ας πούμε, το κοπάδι, εάν σε αυτά που είχαν πολύ γάλα, αρχίζει το γάλα και πέφτει κάτω από 1 κιλό και είναι συνεχώς μειωμένο, σταματάμε να δίνουμε φύραμα. Έχουμε μόνο τη βόσκηση. Λοιπόν, αυτό το στάδιο συνήθως είναι να πούμε από τον Ιούλιο, έτσι, και μπορεί να μας φτάσει μέχρι μέσα Σεπτεμβρίου. Είναι ευκαιρία τώρα πια να κάνουμε οικονομία. Εκτός βέβαια και λοιπά, αν παρατηρήσουμε ότι στο διάστημα αυτό κάποια ζώα δυνάτησαν ή δεν έχει βόσκες πολλές και λοιπά να πούμε, μπορεί να τα ενισχύουμε. Αλλά βασικά είναι μια περίοδος που μπορούμε να κάνουμε οικονομία. Μια άλλη κατηγορία βέβαια τώρα ζώων είναι οι ζυγούρες. Έτσι, οι οποίες δεν είχαν βγει την περίοδο που βγαίνουν τα ζώα, που συνήθως είναι Μάιος, έτσι, Μάιος με αρχές Ιουνίου. Οπότε αυτές που μαγοποιούνται γύρω στον Αύγουστο, τις ενισχύουμε με λίγο πάλι μείγμα τροφών και ισορροπιστή και βάζουμε πάλι να πούμε ένα κρυάρι με ποδιά για μερικές μέρες για να ερεθιστούν και γίνονται και σε αυτές τις επιβάσεις που θα μας γεννήσουν αυτές και λοιπά να πούμε εκεί γύρω στο Φλεβάρι. Τώρα, θα πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει ένα διάστημα που τα πρόβατα και ας έχουν γάλα δεν πρέπει να αρμέγονται. Αυτό το διάστημα πρέπει να είναι από 40 μέρες έως 2 μήνες. Και αυτό γιατί? Καταρχήν, να ηρεμήσει λίγο έτσι, τα στομάχια κλπ. Τα οποία την περίοδο που προηγήθηκε τρώγανε φυράματα και το ένα και το άλλο και θα έχουν σίγουρα τραύματα και πληγές στα στομάχια τους. Έχουν καταστραφεί κάποια ουβλενογόνος τους που υπάρχει για να υποδέχεται τις τροφές και πρέπει αυτός σιγά σιγά να φτιαχτεί. Αλλά, κύρια, ο μαστός. Ο μαστός για 300 μέρες, στην αρχή θυλάζει μετά μια και μετά αρμέγεται 2 φορές, στην αρχή και 3 φορές κλπ. Να πούμε. Λοιπόν, έχει εξαντληθεί. Τα κύτταρα τα οποία ας πούμε, είναι, που κάνουν το γάλα, τα μαστικά κύτταρα, έχουν καταστραφεί. Πάρα πολλά από αυτά έχουν καταστραφεί. Θα πρέπει λοιπόν να δώσουμε τη δυνατότητα στον οργανισμό να αναπαράγει, να κάνει καινούργια κύτταρα για την περίοδο που θα ακολουθήσει. 40 μέρες λοιπόν πριν από τους τοκετούς αρχίσουμε να κάνουμε πάλι μια παρεμβασούλα. Δηλαδή δίνουμε ξανά, ετοιμάζουμε τα ζώα για τον τοκετό, έτσι. Λοιπόν, δίνουμε χάπια. Για να καθαρίσουμε τα ζώα να μην έχουν παράσιτα στα έντερά τους, ας πούμε, και στο όλο ώρα. Εν τω μεταξύ, ετοιμάζουμε το στάβλο για τους τοκετούς που θα έρθουν. Δηλαδή, θα καθαρίσουν, θα πλύνουν, θα σκουπίσουν, θα απορρυπάνουν, θα απολυμάνουμε, θα το κλειδώσουμε και θα το έχουμε έτοιμο. Έτσι. Λοιπόν, σιγά σιγά τώρα όσο περνάει, γιατί πάμε προς τον μήνα, αρχίζουμε και δίνουμε στα ζώα μας λίγο φύραμα. Θέλουμε δηλαδή να ενισχύσουμε με καλαμπόκι, πιθάρι, σόγια ή βαδακόπιτα κλπ. Και ισορροπιστή. Καλά είναι 200 με 200, ξεκινάμε το 50-200-300 γραμμάρια, ανάλογα και με το βάρος των ζώων. Καλά είναι αυτό που δίνουμε τώρα να είναι αυτό ακριβώς το ίδιο το φύραμα που θα ακολουθήσει μετά. Για να έχουν συνηθίσει τα ζώα στη διατροφή. Γιατί άλλο ένα μυστικό εδώ, την τροφή στα ζώα την επεξεργάζονται τα μικρόβια τα οποία έχουν μέσα τα στομάχια. Και κάθε αλλαγή της τροφής είναι πολύ επικίνδυνο πράγμα να γίνεται απότομα. Κάθε αλλαγή θα πρέπει να γίνεται σιγά σιγά για να μπορούν
καινούρια μικρόβια που είναι απαραίτητα για να τεμαχίζουν την καινούρια τροφή να προσαρμόζονται. Έτσι. Λοιπόν. Ναι, είπα να πάρω λίγο χρόνο παραπάνω. Καλά, εντάξει. Καλά, εντάξει. Λοιπόν,